Ο Παρθενώνας βρίσκεται στην Αθήνα. Κατασκευάστηκε τον 5ο αιώνα π.Χ. Είναι ένας ολομάρμαρος ελληνικός ναός που χτίστηκε προς τιμή της Θεάς Αθηνάς, προστάτηδας της Αθήνας, και διαθέτει τέλειες αναλογίες και εξαιρετική πρωτοτυπία για την εποχή του. Ο ρυθμός που χτίστηκε είναι ο δωρικός. Οι αρχιτέκτονες που εργάστηκαν για τον Παρθενώνα ήταν ο Ικτίνος, ο Καλλικράτης και ο Φιδίας. Το Κολοσσέο βρίσκεται στη Ρώμη. Πήρε το όνομά του από το άγαλμα «Ο Κολοσσός» του αυτοκράτορα Νέρονα. Κατασκευάστηκε τον 1ο αιώνα μετά Χριστόν. Αποτελούσε κέντρο αιμοχαρών θεαμάτων, τα οποία ήταν χρηματοδοτούμενα από τους Ρωμαίους αυτοκράτορες και παρακολουθούσαν με ελεύθερη είσοδο οι κάτοικοι της Ρώμης. Είναι το μεγαλύτερο αμφιθέατρο της αρχαίας Ρώμης, με ύψος 48 μέτρα και διαστάσεις 156 επί 188 μέτρα, καθώς και χωρητικότητα 45.000 θεατών. Η Βασιλική του Αγίου Πέτρου είναι εκκλησία που βρίσκεται στο Βατικανό, στην Ιταλία. Το Βατικανό είναι ένα ανεξάρτητο κράτος μέσα στα σύνορα της Ρώμης. Μάλιστα, είναι το μικρότερο ανεξάρτητο κράτος στον κόσμο, με έκταση 108,7 στρέμματα και πληθυσμό 826 κατοίκους. Η Βασιλική του Αγίου Πέτρου κατασκευάστηκε τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν και είναι το σύμβολο ή αλλιώς η Αγία Έδρα της Καθολικής Εκκλησίας. Η Σαγράδα Φαμίλια είναι εκκλησία που βρίσκεται στη Βαρκελόνη. Η κατασκευή της ξεκίνησε το 1882 με αρχιτέκτονα τον Αντωνί Γκαουντί και δεν έχει ολοκληρωθεί μέχρι σήμερα. Είναι ναός σε ρυθμό βασιλικής, με τεράστιο μέγεθος και ύψος 170 μέτρα. Στο εσωτερικό του ναού στεγάζεται μουσείο, ενώ από το 2010 μπορεί να τελείται και η Θεία Λειτουργία της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας.
Ο πύργος του Άιφελ, ένα από τα διασημότερα αξιοθέατα στον κόσμο, βρίσκεται στο Παρίσι. Κατασκευάστηκε το 1889 εξ ολοκλήρου από μέταλλο. Γι' αυτό και το βάρος του φτάνει τους 10.100 τόνους. Το ύψος του είναι 320 μέτρα. Αποτελείται από 3 επισκέψιμα επίπεδα με εστιατόρια, εκθέσεις και προσομοιωτές εργαστηρίων. Είναι σήμα κατά τεθέν της πόλης του Παρισιού. Το αβαΐο του Westminster βρίσκεται στο Λονδίνο. Είναι εκκλησία γοτθικού ρυθμού που κατασκευάστηκε τον 10ο αιώνα μετά Χριστόν, ενώ ανακατασκευάστηκε τον 13ο αιώνα. Αποτελεί τόπο στέψης των βασιλέων του Ηνωμένου Βασιλείου, καθώς και τόπο ταφής μεγάλων προσωπικότητων. Οι επιμέρους χώροι του συγκροτήματος είναι το μοναστήρι, ο ναός όπου τελούνται λειτουργίες και ο κήπος College Garden. Το Ατόμιουμ είναι ένα πρωτότυπο κατασκεύασμα ύψους 103 μέτρων στις Βρυξέλλες. Κατασκευάστηκε το 1958 και αναπαριστά μεγεθυμένη κατά 165 δισεκατομμύρια φορές μία κυψελίδα κρυστάλλου σιδήρου. Αποτελείται από 9 σφαίρες από ατσάλι, εκ των οποίων όσες έχουν κάθετη υποστήριξη είναι επισκέψιμες. Παράθυρα που υπάρχουν στην κορυφαία σφαίρα προσφέρουν πανοραμική θέα των Βρυξελών. Το ανάκτερο Μπελβεντέρε βρίσκεται στη Βιέννη. Κατασκευάστηκε το 1721. Αποτελεί συγκρότημα 2 παλατιών που συνδέονται με μεγαλοπρεπείς κήπους. Αρχικά λειτουργήσε ως πινακοθήκη. Εδώ στεγάζεται και το Μουσείο Μπελβεντέρε. Το κτίριο χαρακτηρίζεται από απαράμιλη αισθητική και διακόσμηση.
Το Μουσείο Ερμητάζ βρίσκεται στην Αγία Πετρούπολη. Είναι το μεγαλύτερο μουσείο στον κόσμο και ένα από τα παλαιότερα, με συνολικό αριθμό έργων που ξεπερνούν τα 3 εκατομμύρια. Κατασκευάστηκε το 1764. Από το 2000 συνεργάζεται με το Μουσείο Guggenheim της Νέας Υόρκης. Υπάρχει επιπλέον πτέρυγα στο ανάκτορα Σόμερσετ στο Λονδίνο με έργα από τις συλλογές του Μουσείου Ερμητάζ, ενώ από το 2004 λειτουργεί παράρτημά του στο Άμστερνταμ στην Ολλανδία. Ο Καθεδρικός Ναός του Αγίου Βασιλείου βρίσκεται στη Μόσχα. Η κατασκευή του τοποθετείται μεταξύ του 1555 και του 1561. Αποτελείται από 9 παρεκκλήσια που πλαισιώνουν ένα κεντρικό κτίριο. Χαρακτηρίζεται από κρεμμυδόσχημους τρούλους και πολυχρωμία. Από το 1990 η UNESCO το έχει ανακηρύξει ως μνημείο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς.